Αγαπητέ πελάτη, η πρόσβαση στο λογαριασμό σας e-banking Eurobank έχει περιοριστεί προσωρινά λόγω ελέγχου ασφαλείας. Ενδέχεται να υπάρχει κίνδυνος ανάκτηση λογαριασμού. Όχι, μην το κάνεις. Όχι. Τι? Δεν βλέπεις. Το URL δεν είναι Eurobank. Είναι απάτη. Πάνω σου κλέψουν τα στοιχεία της τράπεζας. Ναι, πάνε να μου κλέψουν τα στοιχεία, γι' αυτό πρέπει να βάλω τα στοιχεία μου. Όχι βέβαια, δες το URL. Ανάκτηση Eurobank. λογαριασμού ενδέχεται να Όχι υπάρχει. βέβαια, δες τον παραλήπτη. Bounce λέει, δεν λέει Eurobank. Ποιος είναι ο Bounce? Πρόσεχε σε παρακαλώ πολύ, μη σου σηκώσουν τώρα όλα τα λεφτά και τρέχουμε εδώ πέρα. Ο Bounce ποιος είναι? Δεν έχω ιδέα. Ένας απατεώνας που κάθεται από πίσω και άμα τα βάλει στα γελάκια λέει. Όχι καλέ, όχι. Δεν, Προφανώς, ο έχω Bounce πρόβλημα σου λέω, η Eurobank Τι μου παίρνω πρόβλημα τα ρε εσύ. λεφτά. Δες τα σημάδια. Bounce, αποστολέας. Εδώ ανάκτηση λογαριασμού. Είδες το URL. Δες λίγο εδώ πέρα πάνω. Ποιο URL? Εδώ. Του ήλιο. Είναι δυνατόν η Eurobank να στείλει του ήλιο. Πας εδώ το ανοίγεις, λέει eurobankonline.org. Άμα τα βάλεις εδώ πέρα, τελείως τα κλέψαν. Ξέχασε τα λεφτά σου. Μου έσωσες μια περιουσία Άστο. δεκαετιών. Και στέλνουν SMS, παίρνουν τηλέφωνα, χαμός γίνεται. Και όχι μόνο Eurobank, έτσι. Στέλνουν Alpha Bank, Εθνική, Πειραιώς. Αμάν. Πρέπει να Θέλει προσέχουμε. προσοχή, θέλει προσοχή πάρα πολύ, παιδιά. Υπάρχουν όμως σημάδια και να τα βλέπετε.